Έχει δεκάρε. Ποιος σου στείλε το άλλο που ένας πετυχαίνει στη μάπα τον άλλον? Συμπαίκτες τώρα της αντίπαλης ομάδας. Διώχνει ο ένας και πετυχαίνει το συμπαίκτη στη μάπα. Όπα! Ωραίος! Κομμάτι, παίρνα τη στο μελά. Δυνατά. Όχι ρε μαλάκα. Το πέναντι. Καμαρέτο πίσω. Επειδή δεν χτίστηκε ακόμα το υπερσύγχρονο γήπεδό μας, γι' αυτό. Έλα ρε γάγκια. Μία. Πόσες φορές θα σου γυρίσει. Ναι, αλλιώς θα μας έδιω. Αλλά όχι ρε, αλλά ξέρω. Ποια η μπάλα. Όχι, όχι. Μπράβο ρε Στρομακάρη. Μπράβο ρε Μαλιάτα. Πάει στον ήλιο. Στον ήλιο απέναντι. Βασίλη. Πάμε απέναντι στον ήλιο, θέλετε? Πού απέναντι? Εκεί, στο σκέπαστο, εκείνο. Θέλετε? Εγώ θέλω. Όχι του φτιάξε, όχι του φτιάξε. Έλα. Να τον γκολ. Σούτα ρε. Όχι σούτα από εκεί ρε. Όχι σούτα από εκεί ρε. Συντάρα πιο μέσα. Και σου λέω εγώ και... Δεν τρώνε. Σούτα ρε! Μα τον γράψω... Ωραίο βολέ. Το ματοφυλάκας βγάζει ασύ στον φόρ. Έλα! Μπήκε στο άλλο, δεν πειράζει. Και ο Στράτζαλης εκεί που είπα. Λούσι! Το δεν είναι χέρι δηλαδή. Μπράβο! Βγάλει στο κέντρο! Μέσα, δεν θέλω να βγαίνετε ρε. Το μαλάκα το κοντό πιάστε ρε πούστη! Θα το βάλει τώρα. Να το κι άλλο! Ρε εσύ είσαι Λάδανας αριστερά, αφού όλος από εδώ της ρίχνει. Καθυστερήσεις! Θέλει καλυμπράρισμα! Πήγανε! Έλα να τελειώσει, έλα! Όχι, θα τη γυρίσει. Μπράβο ρε τέρμα! Αϊ γαμίς! Ρε Θοδωράκο, τελείωσε το.